βιβλίο το έγραψα αφιερωμένο στο μεγάλο έρωτα της ζωής μου, τον καπετάνιο, το μεγάλο καπετάνιο και σύζυγό μου τρίτο, το μοναδικό μου έρωτα. Έχω αφιερώσει λοιπόν αυτό το βιβλίο και θα σας διαβάσω 2 ποίηματα μικρά από αυτό για να δείτε τι με συγκινούσε και τι με τάραζε εκείνη την εποχή. Ρίζα της θάλασσας κι ανθώ αγάπησα η παντέρμη. Πώς να στολίσω του σπιτιού τη στερημένη κόχη. Αν πω και κόψω το κλονί θα μαραθεί τ' ανθάκι. Τη ρίζα αν ξεριζώσω της θα πνίξει τη στεριά μου. Θεριό είναι αυτή που σε κρατεί κι αλιά στην ερημιά μου. Τα χέρια ιστία και πανιά, το λογισμό μου αγέρι άδικα υψώνω. Μάτια μου κοντά σου να ξαμώσω. Είναι πλατιά η θάλασσα κι είμαι μικρούλα βάρκα, το στεναγμό του χωρισμού απάνω φορτωμένη.